είμαι ο νυχτοκόρας. Αν θέλετε να με βλέπετε, μην κάνετε φασαρία. Γεια, είμαι ο λευκοπελαργός. Προσέξτε τους υγροβιότοπους μας. Γεια σας, Αγιοροτσικνιάς εδώ. Ένα αγαπημένο μου μέρος είναι και ο κόλπος της Καλονής στη Λέσβο. Έχει ένα φανταστικό τεράστιο υδρότοπο με νόστιμα ψαράκια. Είμαι φλαμίγκο. Μην πετάτε σκουπίδια στους υγροβιότοπους, γιατί είναι το σπίτι μου. Προστατέψτε το περιβάλλον. Το καθαρό περιβάλλον μας δίνει ζωή. Είμαι ο ποταμοσφυριχτής. Μην πετάτε σκουπίδια στους υγροβιότοπους. Βοηθήστε μας. Είμαι μια κίτρινη φυσουράδα και είμαι υπό εξαφάνιση. Βοηθήστε μας να πληθύνουμε. Μη μας απειλείτε. Με λένε Σταχτοτσικνιά. Δεν πετάμε σκουπίδια στους υγροβιότοπους. Είμαι Ήλιανος Καλύδρα. Προσέξτε πολύ τους υγροβιότοπους. Να τους έχετε καθαρούς και να με προστατέψετε. Είμαι ο Λασπότιδας. Μην μολύνετε το περιβάλλον που ζω. Είναι σημαντικό για εμάς. Γεια σας, είμαι ο μαχητής. Θέλω να σας ζητήσω να δώσετε προσοχή στο περιβάλλον των υδροβιότοπων. Είναι το σπίτι μας, προστατέψτε το. Αυτά, παιδιά, για σας. Γεια σας, είμαι ο Μικροτσικινιάς. Σας παρακαλώ μην πετάτε στο περιβάλλον που ζω σκουπίδια και απόβλητα, γιατί θα κινδυνεύσω να εξαφανιστώ. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Εγώ είμαι το νανοβιτουτάρι. Το πιο σημαντικό που ήθελα να πω είναι ότι έχω πολλά προβλήματα με τις δραστηριότητες των ανθρώπων και άλλων ζώων. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζω είναι η μείωση των υγροβιότοπων και η ρύπανση. Επιπλέον, η κλιματική αλλαγή και η εισβολή ξένων ειδών. Οπότε, σταματήστε να μας καταστρέφετε το μέρος που μας φιλοξενεί.